Ο μανούσος όταν είναι αλλού δεν πετύχει το νερό. Ξεκινάμε με 3 ποτήρια νερό. 3 μεζούρες πρώτη πετράβουν και εκεί. Πρώτα το νερό και μετά την καστική σόδα. Καστική σόδα, όχι. Μία μεζούρα καστική σόδα που την έχουμε βρει νωρίτερα γιατί θα αναλύσουμε με το ποτάμι. Οπότε χρησιμοποιείς το νερό, χρησιμοποιείς μια κουτάλα, Ναι. Αυτό είναι καστική σόδα. Αυτό είναι λίγα. Θα μας βάλει λίγα. Παλιά σου κάνετε τα ξύλια μαλλιά. Μέτρα ασφαλείας. Μακριά τα μάτια σας, κανονικά άλλη φοράτε γυαλιά. Πρέπει να τα αφήσουμε να πέσει με γρασία, περίπου ένα πεντάλεπτο. Εκεί στο μέρα συνεχίσουμε μετά, 5 λεπτό. Τι θα περιμένεις. Ναι. Aquí να αποτυπωθεί. Θα σταματήσω. Μέχρι να πληρώσει αυτό, μπορούμε να πούμε και μερικά πράγματα για το σαπούνι. Λοιπόν, λέγε. Το σαπούνι ξεχνιάζει πάρα πολύ παλιά. Τώρα Πρέπει να πούμε ότι το σαπούνι χρησιμοποιήθηκε πρώτα για καθαριότητα στα ρούχα και μετά για προσωπική υγιεινή στους ανθρώπους. Διεκδικούν την πρώτη φορά του σαπουνιού πάρα πολλοί λαοί. Βρεθήκαν στη Βαβυλώνα κάποια πύληνα αγγεία που είχαν μέσα κρεμόδι υπολείμματα το 2000, χρονολογία του 2800. Αλλά και στην Αίγυπτο βρέθηκαν σπάτρες το 1500 το 1500 χρονολογία του 1500 π.Χ. ένας σπάτρες στην Αίγυπτο που δίνει ορισμές για την παραγωγή του σαπουνιού. Πώς ξεκίνησε τώρα το σαπούνι. Στη Ρώμη, η Σόβολη του Βουνού Σάκο, ήταν ένας νομός που κάνανε θυσίες για τους θεούς. Παρατηρήσανε λοιπόν οι άνθρωποι ότι με στάση από τα ξύλα και με τον ύπνο από τα ζώα και με το νερό του βοηθού είχε δημιουργηθεί ένα κίτρινο υγρό. Αυτό λοιπόν έτρεχε μέχρι τις όχθες του ποταμού και παρατήρησαν εμείς ότι αυτό το υγρό καθαρίζει τα όχθα του ανθρώπου. Και από εκεί ξεκίνησε και ονομάστηκε σαπούνι από το Βουνό Σάκο, αλλά και εμείς δεν είναι ότι πούμε για παρόμοια ιστορία. Η Λεσβός ήταν το βωμό της Θεάς Άτυρης που κάνουν παρατηρήθηκε το ίδιο ακριβώς συμβάν. Πάλι κίτρινο υγρό από τη στάχτη και από το λίπος των ζώων και πάλι παρατήρησαν οι γυναίκες ότι το υλικό αυτό καθαρίζει τα ρούχα και θεωρούν ότι πήρε το όνομά του από την ποιήτρια Σαφώ που ζούσε τότε. Για να σας το κάτσε να μιλήσω. Έχει ακόμα. Όσο παρακατέρεις τόσο πιο. Τώρα τι γίνεται με το σαπούνι που φτιάχνουμε εμείς, τι διαφορές έχει με τα σαπούνι του εμπορίου. Τα σαπούνια του εμπορίου, όταν παράγονται, αφαιρείται από μέσα γλυκερίνη, γιατί χρησιμοποιείται για κρέμες ή για λοσιόν. Το αποτέλεσμα να μας ξηραίνει συνήθως το δέρμα όταν το χρησιμοποιούμε. Στο δικό μας το σαπούνι
Με τη Χημική Ένωση παράγονται σαπούνι και γλυκερίνη που δεν αφαιρείται από το δικό μου σαπούνι. Μένει μέσα και ενυδατώνει και κάνει πολύ καλύτερο στο δέρμα. Από το καθυστέρη και ναι, γι' αυτό. Το σαπούνι τώρα πώς καθαρίζει. Το σαπούνι έχει δύο ομάδες, μια υδρόφιλη και μια λιπόφιλη ομάδα. Όταν το σαπούνι έρθει σε επαφή με το νερό και με τα ρούχα, η υδρόφιλη ομάδα ενώνεται με το νερό και η λιπόφιλη ομάδα με το λεκέ. Δημιουργείται λοιπόν ένα γαλάκτωμα από αυτή την ένωση και το ρούχο καθαρίζει. Και παρατηρείτε ότι όταν το νερό έχει πάρα πολλά άλατα μαγνησίου, τα σαπούνια δεν καθαρίζουν. Όταν είναι το λεγόμενο σκληρό νερό. Λοιπόν, τώρα θα ρίξουμε, ναι. Αν το βάλεις και είναι λίγο πιο ζεστό. Εγώ το βάζω και έτσι, δεν λέω, αν το βάλεις λίγο πιο ζεστό, τι διαφορά έχει? Δεν έχει διαφορά, είναι τυπικό. Εγώ δηλαδή που το έχω κάνει πολλές φορές, ναι. Πέντε τέτοια. Και αφρίζει, το μάτι της. Αν θέλετε να έρθετε να το δείτε από κοντά πώς γίνεται αμέσως η σαπουνοποίηση. Είναι έντονη η μυρωδιά της καστικής σόδας. Αυτό είναι κανονικό λάδι. Αυτό είναι τηγανόλαδο. Δηλαδή, αν βάλαμε κανονικό λάδι, είναι το ίδιο, απλά αυτό επειδή έτσι κι αλλιώς είναι χρησιμοποιημένο και για να μην το πετάμε και για λόγους οικονομίας και για ανακύκλωση είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. αν δεν έχουμε τηγανόλαδο, Κανονικό το ίδιο. δεν μας πειράζει. Το αφήνεις καταστρέψει. Απλώς είναι σπατάλι λαδιού. Γιατί είναι σπατάλι από τη στιγμή που το κάνει σαπούνι? Θέλετε να βάλετε γαντάκι για να έρθετε να ανακατέψετε, έτσι κι αλλιώς χρειάζεται πολύ ανακάτεμα. Δεν μου λες αν φέρουμε λίγο πετυμές, δεν ήταν ωραίο. Και τηγανίτες, να το φάμε. Κοίταξε, μπορείς να το κάνεις και με άρωμα πετυμεσιού. Με τη διαφορά πρέπει, αν πάρεις κάτι υγρό, πρέπει να καλέσει το νερό. Αν θέλουμε να βάλουμε αρωματικά έλαια, αφαιρούμε την ποσότητα από τα έλαια που βάζουμε από τα λάδια τα χρησιμοποιημένα. Βάλουμε και για τον μπάνιο είναι πάρα πολύ καλό για εμάς τις γυναίκες, έχει κάνει και απολέπιση και βοηθάει στην κυταρίτιδα. Να το κάνεις σαν Και είναι σε όλη την ποσότητα ή είναι κόκκι, δηλαδή είναι άσπρο με καφέ? Είναι παντού, είναι καφέ, πες καφέ. Το φέρνουμε πιο κοντά. Ναι, μην βάζει όμως τη μύτη του κοντά στο τέτοιο. Πότε με βάζεις κοντά. Κατέβασε το κομμάτι, Κατερίνα, είναι το πρωτοπορική. Λοιπόν, είναι πολλές. Του καφέ, και το λάδι και η και σόδα. λάδι. Θα κατακάσεις και κάνουμε σαπούνι πολλές. Ναι. Μπορούμε να βάλουμε δηλαδή Τα αρωματικά έλαια συνήθως όταν τα βάλουμε όταν είναι ζεστή ποτάσα εξατμίζονται.
Αυτό τώρα πόση ώρα θα είναι κάτεμα? Θέλει τουλάχιστον ένα δεκάλεπτο. Και με το μίξερ γίνεται. Με το μίξερ. Τι, Αλίμονες. Τα αρωματικά έλαια τα βάζουμε συνήθως να εμποτίσουμε στο σαπούνι και είναι πολύ πιο καλό. Τι εννοείς? Την πρώτη, μετά θα το φτιάξουμε σήμερα το σαπούνι. Αφού το βάλουμε στα καλούδια. Αυτά τα έχεις φτιάξει εσύ τα έλαια? Όχι, αυτά τα έχω πάρει, μπορούμε να τα εμποτίσουμε μετά τα σαπούνια. Αυτό αν που δεν έλεγα είναι σε εγώ, καλούδια μικρά, μέρα. αν δεν είναι σε καλούδια μικρά όπως αυτό, το βάζουμε σε μια κούτα παπουτσιών, σε κάτι που να είναι ίσιο τετράγωνο για να μπορεί να κόβεται και να γίνει πιο ομοιόμορφο μετά. Αφού το κόψουμε λοιπόν τη μια μέρα το φτιάχνουμε, τη δεύτερη μέρα το κόβουμε και κάνουμε τις πλάκες, αναποδογυρίζουμε το καλούπι που το έχουμε βάλει για να στεγνώσει και από εκεί. Από την τρίτη μέρα λοιπόν και μετά και τέταρτη, να δούμε πόσο έχει στεγνώσει, μπορούμε να εμποτίσουμε 2 με 3 σταγόνες τα έλαια που τα έχουμε επιλέξει. Και μετά, αφού περάσουμε 2-3 μέρες, γυρνάμε και την άλλη μεριά για να πάει παντού. Και από τις δύο μεριές. Το σαπούνι πρέπει να μείνει από 4 έως 6 εβδομάδες. Ναι, αλλά όχι συνέχεια. Αφού πάρεις 3 σταγόνες στην συνέχεια, θα την άλλη νομίζω ότι είναι αρκετό. Αν μπορεί την έκθεση να καλύψει. Αν είναι η ποσότητα μικρή. Ναι. Είναι πιο έντονο το άρωμα και κρατάει περισσότερο και είναι και πιο οικονομικά. Σε μια κούτα παπουτσιών αν η ποσότητα είναι μικρή, μετά από τον εμποτισμό μπορείς να το βάλεις σε μια νάιλον σακούλα. Σε ένα νάιλον ζάκι που τραβάει περισσότερο το σακούλι και δεν εξατμίζεται. Και πού θα αφήνεις να στεγνώσεις? Το αφήνεις σε μέρος που το ζερώσεις στον ήλιο, δεν το πειράζει το φως, αλλά δεν ζεστιζάζει το σκάλι, και χρησιμοποιείται από την πρώτη εβδομάδα και μετά και από την τέταρτη πέμπτη είναι καλό, αλλά καλύτερα από την έκτη, γιατί ακόμα η σόδα είναι καστική. Δηλαδή κατάλληλη εποχή για να φτιάξουμε το σαπούνι και όχι σε μια ώρα. Το βρίσκω και εγώ, έχω κάνει και καλοκαίρι. Μετά το βάζεις σε μια αποθήκη. Ναι, το βάζεις σε μια αποθήκη που να μην έχει ζέστη. Α, ναι. Πολλές φορές. Γίνονται και ωραία δωράκια. Κάποιες φορές το σαπούνι βγαίνει άσπρο. Τώρα θα βγει άσπρο. Και κάποιες φορές βγαίνει πράσινο. Πώς Το γίνεται? πράσινο σαπούνι γίνεται πάλι με λάδι, αλλά όχι με το λάδι το τηγανόλα, όχι το απλό λάδι. Βγαίνει με πυρηνέλαιο. Το πυρηνέλαιο γίνεται πράσινο. Εγώ πού το ξέρεις αυτά? Άξαξες, το διάβασες? Είναι αστέρεο, τα μεγάλα. Από γυρίζει, μυρίζει και από κάθεται μαργώνει. Η επόμενη κίνηση, άμα θέλει εδώ και ο σύλλογος να μας βοηθήσει, θα είναι να κάνουμε βιοδίζελ. Τι θα κάνεις? Βιοδίζελ. Πετρέλαιο από τα τηγανόλατα. Πετρέλαιο από τα τηγανόλατα. Λοιπόν, να στο οργανώσω Είναι εγώ. πολύ ευκαιρία για μας να αρχίσουμε να ψάχνουμε με γυναίκες να πούμε. Σήμερα ξέρετε τι διάβασα, τι άλλο διάβασα. Ότι προσπαθούν στο Ινστιτούτο, το μεγαλύτερο Ινστιτούτο προς την Αμερική, να παράγουν ενέργεια από το πράσινο των δέντρων, των φύλων, των ξερών φύλων, διότι λέει το φυτό παίρνει τις ακτίνες του ήλιου και τις μετατρέπει το διοξείδιο του άνθρακος κλπ. Κάνουν λοιπόν πειράματα για να φωτίσουν και να χρησιμοποιήσουν αυτή την ενέργεια που θα παίρνει το φυτό από το ήλιο, να τη χρησιμοποιήσουν σε όλες τις παραγωγές και αλέχνε και πώς θα κάνουμε τι αλέχνουμε τα φύλλα, θα βάζουμε Το σαπουνάκι μας τελειωμένο έχει αυτή την και μετά απλώνουμε τις ταράτσες μας και αυτά είναι τη συλλέγουμε. Περίμενε. Αυτά τώρα σε τι που πατώ? σε παγάκι. Σε παγωγική. Σε παγωγική. Το έχω βάλει, επειδή το έχω εμποτίσει πρόσφατα, το έχω βάλει μεμβράνη. Α, μεμβράνη, Δηλαδή το χρώμα αυτό γίνεται άσπρο. Θα βάλει διαδάχτυλο απλά.
Αυτό το γέλιο της Δέσποινας μπορεί να το ξανακάνεις, σε παρακαλώ. Θα το απομονώσω να το ανεβάσω στο Facebook. Το χρησιμοποιήσω για ringtone. Και ποιος σου είπε, Πολλά φαντάζομαι. την πρώτη συνταγή, δηλαδή αυτή τη συνταγή που ξέρω, την πήρα από το Βουλαράκι. Πήγα να πάρω τελικά. Πήγα να ρωτήσω και δεν τελικά να ρωτήσω. Μια χαρά να δώσουμε ένα όνομα. Μισό, βάλει και εσύ. Αν γίνεται, μην είναι τα ενεργεστικό. 60. Κάτσε, αυτή την ποσότητα βγαίνει 60. Έχω πάρει 60, νομίζω θα χρησιμοποιήσουμε όλα. Ανοίξω εγώ. Να στο σηκώνω να γεμίσεις. Ναι, το καλύτερο είναι αυτό, να στο σηκώνει κάποιος να γεμίσεις. Τώρα έχει κρυώσει, έχει θερμοκρασία. Εγώ θα υποθεί κάτι άλλο ή να κλείσει το βίντεο. Κύριοι, αυτό ήταν όλο. Τα υπόλοιπα στην ιστοσελίδα του συλλόγου μας.